τηλεοπτικών δικαιωμάτων που είχε αποφασιστεί από τη Super League. Άμεση ήταν η αντίδραση της ΠΑΕ που με ανακοίνωσή της καυτηριάζει το γεγονός και κυρίως τις ενέργειες της κρατικής τηλεόρασης. Ο Ολυμπιακός Ξάνθη ΕΡΤ εναντίον Super League. Μετά την ακριτική ομάδα και οι ερυθρόλευκοι αποχωρούν από την κεντρική διαχείριση των τηλεοπτικών δικαιωμάτων, προκαλώντας την άμεση αντίδραση της διοργανώτριας αρχής και της ΑΕΚ, η οποία κάλεσε τον Ολυμπιακό να αναθεωρήσει τη στάση του, εκτοξεύοντας βέλη εναντίον του κρατικού καναλιού. Καλούμε επίσης το κρατικό κανάλι να απόσχει από τέτοιας μορφής διασπαστικές ενέργειες που δεν συνάδουν με τη φύση του ως κρατικού καναλιού και που στόχο έχουν την αρκοθέτηση του έργου της Super League, λειτουργώντας διχαστικά και τελικώς εις βάρος του Έλληνα πολίτη. Ο Γιώργος Κουρμούζης, που εκπροσωπεί τη Super League στις επαφές με τα κανάλια για την αγορά των τηλεοπτικών δικαιωμάτων, είναι ξεκάθαρος για το ρόλο της κρατικής τηλεόρασης. Ο υπέτειος αυτής της προσπάθειας διάσπασης της κεντρικής διαχείρισης είναι η ΕΡΤ και όχι κάποιο άλλο κανάλι. Με εκπλήσει το γεγονός ότι έχει το θράσος να κάνει κάτι τέτοιο με τα λεφτά μου. Ο Κώστας Πιλαδάκης ξεκαθάρισε ότι η κίνηση του Ολυμπιακού δεν ακυρώνει την προσπάθεια της Super League να προχωρήσει στην κεντρική διαχείριση των τηλεοπτικών δικαιωμάτων των υπόλοιπων ομάδων. Δεν έχουν αντιδράσει θετικά στις πιέσεις της ΕΡΤ ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ, αυτό το γνωρίζω και από τα ρεπορτάζ και από τις συνομιλίες μου μαζί τους. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη ομάδα που μπορεί να αντιδράσει, δεδομένου ότι οι αυξήσεις που τους αναλογούν είναι πάρα πολύ σημαντικές. Είναι σχεδόν τα διπλά. Όλα θα ξεκαθαρίσουν την Τρίτη στο κρίσιμο διοικητικό συμβούλιο της Super League, στο οποίο οι ομάδες θα κληθούν να αποφασίσουν, έχοντας στα χέρια τους τις προσφορές των καναλιών για τα τηλεοπτικά δικαιώματα της επόμενης τριετίας.